Then, after the milk ripeness, the dough ripeness, meaning the sugar has been more formed into starch, so the kernels are getting oil. And just before the end of this process is the last time when we can chop it. But then we have high starch, low sugar, and the earlier we chop it, the more sugar we have, the less starch we have. And this is what you see on the right pictures. The yellow part up in the outskirts of the kernels is already the starch. It's hard, while the white part is still the sugar. So we would like to chop it somewhere when this differentiation part is in the middle of the kernel. So we need to have some starch and some sugar. Λοιπόν, αρκετά πολύπλοκη αλλά παραστατική διαφάνεια. Η περιεκτικότητα σε θρεπτικά συστατικά σε σχέση με τον χρόνο συγκομιδής για το ενσύρμα του αργοσίτου. Όπως βλέπουμε, αριστερά έχουμε την περιεκτικότητα επί της 100 σε ξηρά ουσία από την άνθηση, την έναρξη της γαλακτόδους υφής και μπαίνουμε μετά στο τέλος της γαλακτόδους, την έναρξη της κυρόδους υφής και στο στάδιο του αλωνισμού. Βλέπουμε την περιεκτικότητα σε άμυλο, σε ολικές αζωτούχες ουσίες, πρωτεΐνες, σε σάκχαρα και κατέργαστες ίνες. Όταν επομένως έχουμε πρώιμο χρόνο συγκομιδής, έχουμε χαμηλή περιεκτικότητα σε άμυλο και υψηλή σε σάκχαρα, ενώ όταν έχουμε όψιμο χρόνο συγκομιδής, έχουμε υψηλή περιεκτικότητα σε άμυλο και χαμηλή σε σάκχαρα. Άρα πρέπει να είμαστε μεταξύ των δύο ουσιαστικά κόκκινων γραμμών. So, my question is, which is the correct time to for harvesting, Tino? Well, for the people to understand. The perfect harvest time is between these two red lines. So when the milk ripeness has started, if it has not finished, then you can start it. And you should stop chopping the chop the latest when the dough maturity is coming, which means that the kernels are starting to harden. So the best thing would be that really to break these and have a look at the kernels and see that if the line is in the middle, there you go. Okay. Τον ρώτησα ποια είναι τελικά, για να καταλάβουμε να μας μείνει από αυτή τη διαφάνεια η κατάλληλη χρονική στιγμή κοπής. Είπε μεταξύ των δύο κόκκινων γραμμών, δηλαδή από το τέλος της γαλακτόδους υφής μέχρι την έναρξη της κυρόδους υφής. Που εκεί η περιεκτικότητα σε ξηρά ουσία είναι πάνω για το 33%. Οκ, you can continue. Hello. As the chopping length, as well as the harvesting chain, is something which is really individual on the farm. I can only talk on a general basis about it. But if we look at a bunker preparation, this is more general for all farms. A bunker preparation, what does it mean? It's the question, how is the bunker silo constructed? It's the question of how fast are the chucks coming with the new material? In other words, how much time does the tractor have to compact it? Then the compacting is done well. And then by the airtight sealing. So what is a siling? Siling is generally a quite uncontrolled process. The primary aim is to stop oxygen supply because these aerobic microbes can harm the silage quality and to induce a rapid pH drop to later keep the pH down even after opening to reduce the chances of a reheat. Okay. Λίγο να αναφερθώ στην προηγούμενη διαφάνεια. Είναι πολύ σημαντικό η κατάλληλη προετοιμασία, η κατασκευή του χώρου δηλαδή που θα αποθηκεύσουμε το σιλό. Πολύ σημαντικό είναι με ποιο ρυθμό τροφοδοτούμε με νέο υλικό το σιλό, πόσο καλά έχουμε κάνει την εξασφαλίζουμε συμπίεση και να διασφαλίζουμε την σφράγιση αεριστογός. Τώρα, γενικότερα είναι δύσκολο να ελέγξουμε την ενσύρωση. Η βασική στόχη είναι να
σταματήσουμε να παρέχουμε οξυγόνο, γιατί η ενσύρωση είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Η πρώτη φάση λέγεται και αερόβια φάση. Οι αερόβιοι γενικώς μικροοργανισμοί βλάπτουν την ενσύρωση. Με απλούστερα λόγια, εγώ λέω ότι το οξυγόνο είναι ο εχθρός της ενσύρωσης. Δεύτερος βασικός στόχος είναι ότι πρέπει να επιτύχουμε την ταχεία πτώση του pH, έτσι για να αδρανοποιηθούν οι προτεάσεις και να παρμπευδιστούν τα ανεπιθύμητα εντεροβακτηρίδια και κλωστρίδια. Okay. As we all know, the chunks are coming in with the chunk material, and we have one or two amounts of attractors compacting. So who should decide whether a new load is unloaded in the on the side of it? It's not the driver, it's the drivers of the compacting tractors. He is basically determining the speed, how much they can put into the saddle at a time. Because one layer at a time should only be around 30 centimeters. Why? Because otherwise, the compacting drivers cannot compact as much as they should, leaving too much air in the silo, and therefore having possibilities for reheating and not proper fermentation. Λίγα λόγια για τη συμπίεση. Το μηχάνημα που χρησιμοποιούμε, ο τράκτορας, είναι αυτός που καθορίζει την ταχύτητα που γεμίζει το σιλό. Και βασικό, όπως ανέφερε, είναι το μέγιστο πάχος κάθε φορά που γεμίζουμε στην τροφοδοσία να είναι όχι περισσότερο από 30 εκατοστά, για να έχουμε το... και λογικό είναι για να έχουμε την καλύτερη δυνατή συμπίεση και να δημιουργηθούν αυτό που λέμε οι αναερόβιες συνθήκες, το αναερόβιο περιβάλλον. What you see below is a table of different dry matter contents and how the storage density should be under perfect conditions. I know there are certain variables per farm that make it impossible to stick to that. But just to give you an idea where we are. So what you see is the shorter we chop it, if we look at, for example, at corn, maize, 4 to 8 millimeter chop length, we'll see a higher density than the grass. Also because we do have the grass, it's a little, can be a little bit wet than the corn, depending on whether it has been used or not. Just a moment, because I need to translate this table. Can you go back? Και λίγα λόγια για αυτό το πίνακα, και δεν θα επιμείνουμε πάρα πολύ. Αριστερά βλέπουμε τις σφονδροειδείς ζωοτροφές, χόρτο με περιεκτικότητα σε ξηρά ουσία 20%, πρέπει να έχει πυκνότητα αποθήκευσης 160 κιλά ξηρά ουσία σε ένα κυβικό μέτρο. Ενώ για παράδειγμα στον αραγόστο με ξηρά ουσία 28%, η πυκνότητα της αποθήκευσης σε κιλά ξηρά ουσία σε ένα κυβικό μέτρο θα πρέπει να ανεβαίνει στα 230. Οκ. Okay. So, as a short guessing game, so what would be the best thing to compact silage? Τελικά, βλέπουμε 4 φωτογραφίες και το ερώτημα είναι ποιο τελικά είναι το καταλληλότερο όχημα για να επιτύχουμε αυτό που λέμε συμπαγή ενσύρωση. So we have a tank 60 ton weight. Έχουμε ένα tank το οποίο ζυγίζει 60 τόνους. We have a ski tractor for preparing the piste in the mountains with 11 tons. Έχουμε ένα άλλο μηχάνημα που έχει 11 τόνους βάρος. We have an elephant with 6 tons. Ο ελέφαντας που ζυγίζει 6 τόνους και το άλογο που ένα βάρει άλογο. Έτσι, ένα τόνο. Είναι η δυνατά έλξη, όπως με διευθύνει ο κύριος καθηγητής. So, okay. What should we use? Ποιο από όλα αυτά θα χρησιμοποιούσατε για την ενσύρωση?
The total weight is not important. Το συνολικό βάρος δεν είναι το ζητούμενο. Distribute per square centimeter. Το θέμα είναι η δύναμη, τα κιλά που ασκούμε ανά τετραγωνικό εκατοστό. An elephant has 600 grams per square centimeters of his foot. Έτσι, στον ελέφαντα είναι 59 κιλά ανά τετραγωνικό εκατοστό. This mountain pissed bully has 160 grams per kilogram of the belt. Το μηχάνημα εκχιονισμού είναι 16 κιλά ανά τετραγωνικό εκατοστό. Tank 16, συγγνώμη. Has 900 grams per square centimeters of his traps. Στο τάγκ είναι 0,92 κιλά ανά τετραγωνικό εκατοστό, κάτω από κιλό δηλαδή, όλα. And last but not least, a horse has on the hoof circumference 14 kilos per square centimeters. Ενώ στο άλογο είναι πιο ελαφρύ από όλα, η δύναμη συμπίεσης είναι πολύ μεγαλύτερη. 14 κιλά ανά τετραγωνικό εκατοστό. So what should we use? Εσείς τι θα χρησιμοποιήσετε? But the horse. Το τάγκ ή το άλογο. We need to apply as much pressure on the silage as we can. So if we look at να ασκήσουμε μεγαλύτερη συμπίεση στην κάτω πάτημα της ενσύρωσης. If we look at big tire, broad tire tracks, tractor tires, they do not really help us with compacting because they distribute the weight over a large surface, as the tank does, or as the skiing tractor does. Γεωργικά μηχανήματα τράκτορες τα οποία έχουν πολύ φαρδιά λάστιχα γενικώς δεν συνιστώνται, δεν έχουν το αναμενόμενο αποτέλεσμα όσον αφορά τη συμπίεση. Άρα θέλουμε πιο στενά λάστιχα. So, this, what you see now, the picture I've blended in, is showing the tire pressure and the tire width in relation to how much pressure we have on the silage. And to get air out, we need to apply pressure. So what you basically can say, this is the tank and this type of a tractor for the Alps. Very wide trucks, not much pressure down here. Εδώ βλέπουμε τρεις διαφορετικούς τύπους ελαστικών. Δεξιά είναι το πολύ φαρδί λάστιχο που η πίεση που ασκείται είναι 0,8 bar. This would be the elephant, a little bit smaller foot, getting some more pressure into the side. And on the left side, this would be the horse having a small surface, but with a high pressure on the side. Well, obviously, nowadays we can't use horses for silaging anymore, but we should have a look at the tractor tires and their width and pressure of the tires. Size in terms of weight is not the most important. Οπότε πρέπει να έχουμε τον κατάλληλο συνδυασμό των ελαστικών του μηχανήματος. Στη μεσαία περίπτωση είναι η περίπτωση του ελέφαντα, ενώ τέρμα αριστερά το ελαστικό, η συμπίεση που ασκείται είναι παραπλήσια με αυτό που είχαμε δει στην φωτογραφία αριστερά, ίδια με το άλογο. Επομένως, και έτσι η συμπίεση βλέπετε που ασκείται στην τέρμα αριστερά περίπτωση του ελαστικού, του λεπτού ελαστικού, είναι η καλύτερη δυνατή. Πάει συμπιέζει με περισσότερα μπαρ και πιο βαθιά. Βλέπετε στα πόσα εκατοστά πηγαίνει, στα μέχρι τα 60 εκατοστά ασκείται στη συμπίεση. Ενώ δεξιά, στα 0,8 μπαρ, η συμπίεση φτάνει μέχρι τους 50 πόντους βάθους. Οπότε, στενό λαστιχάκι, όπως με την οδήγηση στο δρόμο με τη βροχή και τα χιόνια. Κάπως έτσι. Okay. Looking after at the silage pit when we close it. So the silage has been thrown into the silage. The chopped core in this particular picture has been thrown and has been packed properly. Then we should look at the how to make it airtight. We definitely
Okay. Some plastic foils on the sides, if this is whole concrete. We still should have something to fold this one over and put something on top. Why? Because otherwise we might end up having some leaks in this part, especially if the sided spankon boards are a little bit older and therefore might have some holes or some cracks in where other things like air, water could go in. Ο κύριος Τίμα αναφέρθηκε στο σωστό και αρρωστηγές σφράγισμα, τα βήματα που πρέπει να ακολουθούμε, αριστερά το βήμα 1, δεξιά το βήμα 2 και τέλος το κλείσιμο. Να δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή δηλαδή, στο όσοι ασχολείστε με την εισήρωση το καταλαβαίνετε και καλύτερα, μια εικόνα λέει χίλιες λέξεις, και πλευρική κάλυψη και από πάνω να συνεχίσει τον άλλον. Okay. So this foil is there to form an airtight ceiling and to prevent the oxygen entering. Because the oxygen will make a complete deterioration of the silage goods if we talk grass alfalfa or if we talk moss. Therefore, it should be really tight. Also, if you make bale silage. Crows, especially here in Northern Europe, they love silage pits. They try to pick it in and get the silage out. They basically make all the silage. And therefore reduce the quality of the silage because through their holes, their beak, air can enter, water can enter. Therefore, try to make a measurements against birds with bird nets. And it doesn't have to be like 5 meters high there, just put them on the top cover above the foil. If we look at bale silage, it's the amount of windings used. And especially on the bale silage, do not save money on windings. Better have a wallet and the crows cannot get to it or deer. Therefore, for the bale silage, you say somewhere 8 to 10 layers. And then also with a net under below that. The net is only for compacting, while the foil is actually for the entire ceiling. Λίγα λόγια για το σφράγισμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό κατά τη διάρκεια της εισήρωσης. Χρησιμοποιούμε όλοι, όπως ξέρουμε, τον φραγμό, έτσι, τον άλλον, για να κάνουμε το αεροστογές σφράγισμα, ώστε αυτό που είχα πει και πριν να μην υπάρχει οξυγόνο καθόλου στο σύνολο και να ξεκινήσει η διαδικασία της ζύμωσης. Προστασία με κατάλληλα δίχτυα από τα πουλιά, τα οποία λατρεύουν έτσι να τσιμπούν και να ανοίγουν τρύπες. Οι τρύπες σημαίνουν είσοδο οξυγόνου. Το οξυγόνο είναι ο εχθρός της ενσύρωσης. Ειδικά στην περίπτωση που έχουμε στρόγγυλες μπάλες, να κάνουμε, όπως είπε χαρακτηριστικά, τον μέγιστο αριθμό τυλιγμάτων, χωρίς οικονομία στο υλικό, γιατί αν κάνουμε λίγες στροφές, είναι πολύ εύκολο να τρυπηθεί από πουλιά, από τροπτικά, από σκυλιά, από οτιδήποτε. Okay. Okay. So what you see here are the results if you had no bird net. Here you see the holes, especially here. They're on the right picture. And on the left picture, you see what happens if you have the holes in the silage, because then you will get air into that. You will have mold and yeast in there, and what will happen, we'll see later. Γενικότερα βλέπουμε ότι αν δεν παίρνουμε τα κατάλληλα μέτρα μας όσον αφορά τις οπές, τις τρύπες, στο πλαστικό, αυτές δημιουργούν προβλήματα γιατί έχουν εισαγωγή του οξυγόνου, σταδιακή ανάπτυξη μούγκλας και γενικότερα έχουμε υποβάθμιση της ποιότητας της ενσύρωσης όσον αφορά την ενέργεια και τις πρωτεΐνες. Okay. Yes. Let's go to another very important quality point of silage, which is the silage management.
One is a fermentation success. Then it would be how we recover some of it. Aerobic stability and feeding rate. Λίγα λόγια για τη διαχείριση του σειρού που καθορίζεται έτσι η επιτυχία της ζύμωσης, να κάνουμε το σωστό ξεσκέπασμα, γιατί και αυτό είναι σημαντικό, να διασφαλίσουμε την, αυτό που λέμε αερόβια σταθερότητα της ενσύρωσης. Και όταν λέμε αερόβια σταθερότητα, τι σημαίνει? Ότι όταν ανοίγουμε πρακτικά με τον νάιλον και δημιουργούμε από αναερόβιες αερόβιες συνθήκες, το πόσο αντέχει στην πορεία του χρόνου όταν είναι εκτεθειμένο, αυτό λέγεται αερόβια σταθερότητα. Και το ρυθμό κατανάλωσης, πόσο γρήγορα δηλαδή προχωράμε στη διάρκεια της εβδομάδας στο τάισμα των ζώων. Οκ. Okay. Τίνο. Yes. We see here two pictures of silos. And I would like to have you have a look down here at this very corner, as well as here. What they did here, I hope everybody can see my mouse. What they did down here is they did not open it all the way. Much as well, your mouse is moving quite quickly, so more slowly. Είπε να παρακολουθήσετε τι δείχνει με το ποντίκι του. Είναι στη δεξιά εικόνα, το βλέπετε έτσι. Τον είπα να το κινεί λίγο πιο αργά όσο το δυνατόν, για να μας πει ακριβώς τι θέλει. So, what do you want to show to the people? Well, it's important not to uncover the pit too far out. Okay. As you see, same on the left picture. They only open as really as much as they need. Why? Because otherwise, if it rains, the rain gets in. On the other side, you do have air coming in. And this is here. You see, you don't see it, but they are bars in the plastic form. Keeping as a weight on top. Down here, you see old tires really pressing down foil to prevent air or wind. Αυτό που θέλει να τονίσει στην παρούσα διαφάνεια με τις δύο φωτογραφίες είναι ότι θα πρέπει να ανοίγουμε, να ξεσκεπάζουμε το σειρό με την ίδια ταχύτητα που κόβουμε. Δηλαδή να μην ανοίγουμε περισσότερο, ούτως ώστε να μην είναι εκτεθειμένη η ενσύρωση στο οξυγόνο και στις καιρικές συνθήκες γενικότερα, ανέφερε τις βροχοπτώσεις. Οκ, okay, it's clear. What you see here on the left is a corn silage pit. The person that cut away the corn silage for the usage in the feed did a very good job, as it looks. It's very neat. It's cut down. Nothing cut out. Στη φωτογραφία που με γυμνό μάτι, sorry, just to translate, θα εξηγήσουμε λίγο για την αερόβια σταθερότητα και βλέπουμε μια εικόνα στην οποία υπάρχει το ερώτημα αν φαίνεται αυτή η ενσύρωση καλή. Γενικώς με ένα πρώτο μάτι λέει ότι είναι εντάξει η ενσύρωση. Αλλά, okay. So the question would be, does the silo pit look good? Everybody would agree, optically, it looks good. As I said, it's nicely cut. Nothing has been ripped out. The plastic foam was cut until it should be. The weights are top. Όλα συντρέχουν επομένως ότι αυτή είναι μια πολύ ωραία εικόνα ενσύρωσης, ότι είναι άριστα κομμένο και γενικότερα είναι ποιοτική η ενσύρωση που βλέπουμε. We have to know this is corn silage, corn silage, usually silage itself, as we say, because it has enough starch and sugar to really drop the pH very fast. But if we look at the second picture, we see where the problem with corn silage is. This is a thermal image
And the more red it is, the warmer it is. Βλέπουμε την φωτογραφία όμως δεξιά, η οποία είναι μια φωτογραφία με μια, όπως λέμε, θερμική κάμερα, η οποία αποτυπώνει ουσιαστικά την θερμοκρασία της, του μετόπου της ενσύρωσης, και όσο πιο κόκκινο είναι το, όπου είναι μπλε είναι κρύο, είναι χαμηλή θερμοκρασία. Όπου είναι κόκκινο είναι αυτό που λέμε ζεστό, αναμένο το, η ενσύρωσή μας. Οπότε η εικόνα αριστερά μας ξεγέλασε σε εισαγωγικά, ενώ βλέπαμε ότι είχαμε μια πολύ καλή ποιοτική ενσύρωση, ελέγχοντας με τη θερμική κάμερα, τελικά υπάρχει θέμα με την ποιότητα. A full size usually should look either blue, if you look at the thermal image, either blue, a little bit greenish, or a little bit greenish. This is fine. If we look at the left picture, this cut down here, you see here, it's exactly this cut, here, this line. But we see at the top, we see very much red or even white. What does that mean? This is the negative color of quartzite. Quartzite tends to reheat after opening, especially if much air in form of oxygen penetrates the quartzite. And then this is a normal temperature quartzite, and this is the temperature when it starts reheating. This is a picture taken in the Mediterranean region, so not too far away. And temperatures in this region, or above 20 degrees, mean in the silage that it starts deteriorating the nutrients. The silage can have the ambient temperature of the surrounding temperature, which is fine. But as long as it starts reheating, we lose nutrients, we lose energy, we lose protein, because little bacteria, fungi, is starting to eat these nutrients. Γενικότερα, εξήγησε αυτό που είπα και λίγο πριν, ότι το μπλε είναι η επιθυμητή θερμοκρασία. Η πράσινη κάθετη γραμμή είναι εκεί που κόπηκε, λίγο υψηλότερη. Πάνω το κόκκινο είναι αυτό που λέγαμε ότι ζεστάθηκε, έγινε η αναθέρμανση της ενσύρωσης, και γενικότερα όταν είναι θερμό το ενσύρωμα έχουμε υποβάθμιση, χάνουμε θρεπτικά συστατικά, χάνουμε ενέργεια, χάνουμε πρωτεΐνες. Γενικότερα θα έλεγα, εγώ θα συμπλήρωνα, ότι όταν έχουμε μια θερμοκρασία περιβάλλοντος 20 βαθμούς Κελσίου, τότε και βάλουμε το χέρι μας μέσα ή σκάψουμε λίγο και δούμε την, βάλουμε ένα θερμόμετρο όπως πάνω φαίνεται, η διαφορά, η θερμοκρασία δεν θα πρέπει να είναι πάνω από 5 βαθμούς. Δηλαδή η ενσύρωση στο θερμόμετρο δεν πρέπει να μας δείξει 25 βαθμούς Κελσίου. Πρέπει να είναι το πολύ μέχρι 5 βαθμούς η διαφορά θερμοκρασίας από το περιβάλλον σε σχέση με την ενσύρωση μέσα. Okay, you can continue. So, once this happens, we lose quality of the silage and have thus to feed more other stuff, while the silage is already paid for because it's our own product on the farm. So, what could be some potential help to do this? We'll talk about that. We will talk about how could prevent such a reheating and to keep the quality and to keep high amounts of out of the silage. Το θέμα είναι ότι θα συζητήσουμε και στις επόμενες διαφάνειες πώς μπορούμε να βελτιστοποιήσουμε αυτές τις διαδικασίες για να μην έχουμε τις απώλειες που αναφέρθηκαν. So what you see here are three lines of pH values. The green one shows if it really is a fast drop of pH.
The yellow one would be the one. For both, you can see the pH stays low. And for the red one, which is a poor developer, it only drops quickly and then starts going back up again. So then, when it goes back up, we'll have a undesired fermentation, as I said before, we lose nutrients. And if the pH goes up again, we also increase the risk of the shown reheating, and therefore the loss of nutrients. For us, it's very important to improve the fermentation and to keep down the pH value, regardless what silage ingredient is and what time it is. If you open it or it's closed, pH should stay low. Το πρώτο διάστημα των ημερών από τη στιγμή που κλείνουμε την σύρωση και εγώ ήθελα να σχολιάσω ότι αυτή η διαδικασία, οι πρώτες τέσσερις φάσεις διαρκούν 21 ημέρες. Εδώ βλέπουμε το πρώτο 15ήμερο και την μείωση του pH. pH ουσιαστικά είναι μια τιμή η οποία θέλουμε να πέσει όσο δυνατόν περισσότερο και γρηγορότερα στην πορεία του χρόνου. Επομένως, οι τρεις γραμμές, η πράσινη μας δείχνει, οι τρεις καμπύλες, η πρώτη πράσινη, την γρήγορη ραγδαία μείωση του pH. Η κίτρινη μας δείχνει κάτι ενδιάμεσο και η κόκκινη γραμμή, αυτό που είναι μη επιθυμητό. Δηλαδή, βλέπετε, έπεσε η τιμή του pH, έκανε ένα down καμπύλη και μετά ανέβηκε. Αυτό είναι μη επιθυμητό. So, one part is down this reheating, so the entering of the oxygen, then the activation of undesirable microorganisms. How can we fight this on a little scale? Is the feeding rate out of the sun? How fast do we feed out of the sun? So how many meters do we cut away each day? So my question is, how long is this surface exposed? How long does it take for this farm to actually cut away 1 meter, 2 meters? Because the longer it takes, the more likely the reheating is. Επομένως, να ολοκληρώσω λίγο και με την προηγούμενη διαφάνεια, ότι θα πρέπει να αποφύγουμε, να βελτιώσουμε τις ζυμώσεις και να μειώσουμε τις απώλειες των θρεπτικών συστατικών. Και ένα πολύ μεγάλο σημαντικό ερώτημα είναι, καθορίζει επομένως ο ρυθμός κατανάλωσης. Θα πρέπει να γνωρίζουμε τον ρυθμό κατανάλωσης ανά ημέρα ή ανά εβδομάδα ή ανά μήνα, όπως θέλετε υπολογίστε το, για να μην είναι αρκετά εκτεθειμένη η επιφάνεια στο οξυγόνο. Και θα μας το εξηγήσει. Okay. For we say in summer you should cut away 2 inches of your silage each day to hinder or to be faster than the air entering the silage pit. And if especially if there's not such a nice cut surface, but a grip surface where you just grip it and rip it out, then the feeding rate is even more important. In winter, in Central European winter, a meter per day is fine. But the warmer it is, the faster you should move forward in the sun is better. Επομένως, αυτό που είπε για τον ρυθμό που κόβουμε, για τον χειμώνα στις βόρειες χώρες είναι ένα μέτρο ανά ημέρα είναι αρκετό. For summer conditions, like Greece or Cyprus, what's your opinion? 2 meters. What is the optimum rate for us? Well, I would recommend to go to 2 meters per day, cutting away. Επομένως, τον ερώτησε γιατί δεν είμαστε Γερμανία, για Ελλάδα και Κύπρο, ο ρυθμός με τον οποίο προχωρούμε κατά μήκος του σειρού, ταΐζοντας, πρέπει να είναι 2 μέτρα ανά ημέρα. 2 meters per week, per day? Yes. Per day? Yes. Well, if you have this, but
I don't think so. So per day or per no, per day. Per day. Το ρώτησα γιατί μου φάνηκε, ναι. So you have the, as I said, the 2 meters, but you can reduce that by having adding something to the silage, which keeps down the pH, which keeps down the mold. So either cut fast or try to add something in the silage that helps you to keep the stability of it. Ναι, εξαρτάται λέει αν έχουμε χρησιμοποιήσει ή όχι εμβολιαστή για τον οποίο θα μιλήσουμε αργότερα για τον ρυθμό κατανάλωσης. Okay, you can see it later. Yes. So what you see here are losses in silage, dry matter losses, depending on the management quality. Respiration is directly after the silage has closed. Fermentation is an inevitable loss. It will always happen. Silage effluent, you can try to keep it down. But what is really, really high and where you really can make a difference on the silage is the last part, is the reheating. On a good quality, you see 5 to 7% losses, but if we look at 10 to 20% losses of dry matter, adding this whole up, there's a potential for losing up to 65%. This means not only plant material, this means also milk, this means also money, because the roughage is something we get more or less on the farm, you don't have to buy it. So it would be the way that the aim should be to get the best roughage, have a safe fermentation, and especially a safe aerobic stability, and thus ensure high quality milk out of the roughage, as I said, which we have more or less with the farm. Okay. Can we finish? Yes, yes. Okay. Εδώ βλέπουμε στον πίνακα το κόστος από τις διάφορες απώλειες σε ξηρά ουσία. Πηγές απώλειών είναι η αναπνοή, όπως βλέπετε αριστερά, η ζύμωση, κακές ζυμώσεις, απόβλητα της ενσύρωσης και η αερόβια αποθήκευση. Με μια καλή διαχείριση γενικότερα, συνολικά μπορούμε να έχουμε απώλειες 9 ως 19%. Δηλαδή, ούτως ή άλλως, απώλειες θα υπάρχουν. Από εκεί και πέρα, με φτωχή, κακή διαχείριση, βλέπετε ότι οι πηγές των απολειών όσον αφορά την αναπνοή, τη ζύμωση και τα απόβλητα της ενσύρωσης ανεβαίνουν, αλλά τόνισε ότι οι απώλειες μπορεί να είναι σε ποσοστό 10 μέχρι 20% όσον αφορά αυτό που λέμε την αναθέρμανση, το ζέσταμα του ενσυρώματος. Με αποτέλεσμα να εκτοξευθούν οι απώλειες μέχρι το 65%. Οπότε, θα πρέπει να έχουμε την καλύτερη δυνατή ποιότητα χλωροειδών ζωντροφών, να διασφαλίσουμε την ζύμωση και την αερόβια σταθερότητα της ενσύρωσης, για να μεγιστοποιήσουμε την παραγωγή των αγελάδων και την υγεία τους. Okay. So, as said, the roughage stability, if we look at 65% maximum losses, can be up to 1/3 of the losses. So something we really should have a look at. Ναι, το είπα και πριν, ουσιαστικά που το έβαλε και σε κυκλάκι, οι αερόβιες απώλειες αντιπροσωπεύουν μέχρι και το 1/3 των συνολικών απολειών. Επομένως, πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή στις απώλειες αυτές. Just let me introduce a little bit what our Josinoc, where we use it, how we use it. So it's really divided in
safety of aerobic stability. We're ensuring aerobic stability, what you see here on the right side. Why do we need, as I said, this aerobic stability? Or why is there only ice picture and no grass picture? Because the corn has the starch and has the sugars that are already available energy source for microorganisms. While grass alfalfa, you really need to get the pH down fast enough to start to suppress undesired microorganisms. This is why we divide it into two. If I look at Greece and Cyprus, there are a few where I would recommend. One would be the Kombi. It's a specially made cider to market, but especially the uncertain harvest conditions. It can be used on the one side of grass. Just a moment, Dino, can you go back? Because I didn't translate. Oh, sorry. Λίγα λόγια για αυτή τη διαφάνεια, δεν πρόλαβα να μεταφράσω. Βλέπουμε τα προϊόντα του σειρά των εμβολιαστών της Ιωσέρα από αριστερά προς τα δεξιά. Ο γιος Λακοκλασίκ, ο οποίος είναι για το τριφύλι, ο Γκράς, ο οποίος είναι για τριφύλι χόρτο, ο Κόμπι, ο οποίος είναι all weather, δηλαδή κάνει και για τριφύλι και για χόρτο και για αραβόσιτο, ενώ τα δύο προϊόντα δεξιά που μας αφορούν για αυτή την περίοδο του καλοκαιριού, τον Αύγουστο, είναι ο Φέρν, ο Γιώσιλακ Φέρν και ο Γιώσιλακ Έξτρα που αφορούν τον αραβόσιτο. Και γιατί, όπως βλέπετε, όσο πάμε προς τα δεξιά, το προϊόν μας δίνει καλύτερη αερόβια σταθερότητα. Ενώ προς τα αριστερά έχουμε τα προϊόντα της Ιουζέρα που αφορούν τα ανοιξιάτικα σιτηρά και τα ψυχανθή. Οκ, thank you. Just go back to the George Lacombe. It's a product that can be used on the one side of the grass as well as for the corn. All of them contain lactic acid bacteria, but different strengths. Kombi we made that it reduced the pH up front to reduce the impact of undesired microorganisms. It's improved the silage concentrations and therefore also decreased the losses. And on the other side, you can put some especially lactic acid bacteria in that are able to produce acid later and therefore keep the pH down once we have opened the silage pit. It's the aerobic stabilizer. And therefore produce molder yeast product in the silo. Okay. Ο Γιώργος Λακοκόμπη, ο οποίος είναι ο εμβολιαστής που κάνει που ήταν στη μέση και για όλα τα είδη των φυτών, είναι κατασκευασμένος, όπως είπε ο κ. Στίνο, για μεγάλο εύρος συνθηκών συγκομιδής και ξηράς ουσίας. Βελτιώνει τις δημόσεις του σειρώματος, μειώνει τις απώλειες ξηράς ουσίας, πρωτεΐνης και ενέργειας, βελτιώνει αυτό που λέμε αερόβια σταθερότητα και μειώνει την έκθεση σε ζύμες και μούχλες. Δεξιά βλέπετε ένα εικονίδιο, είναι DLG Certification. Όλα τα προϊόντα στη Γερμανία βαθμολογούνται, αξιολογούνται από τον φορέα αυτό που λέγεται DLG και όπως βλέπετε μπορείτε να πείτε και στο site της DLG, dlg.org, έχει πιστοποίηση πάνω με ψηλά γραμματάκια που φαίνεται 1C και 2. Έχουν βαθμολογήσει οι Γερμανοί τα διάφορα προϊόντα και ουσιαστικά το 1C σημαίνει ότι έχουμε βελτίωση τις ικανότητες ενσύρωσης των μέτρια και εύκολα ζυμώσιμων χόρτων, το 1C, και το 2, ότι βελτιώνει την αερόβια σταθερότητα, δηλαδή τη σταθερότητα που υπάρχει σε αερόβιες συνθήκες. Υπάρχει επομένως πιστοποίηση από την DLG επίσημα ότι έχει αυτά τα δύο βασικά χαρακτηριστικά.
Okay. Perfect. So what you see here, so what you see here is the cycle of the different stages in a silaging process, especially now, this is called symbiosis effect. So what does it make? First, we reduce the pH, as I said, to stop the undesired microorganisms. Then we go one step further and have another microorganisms in there that then starts building their acid production later, stabilizing each other, keeping the acid in the product that is not needed. So we have two different actions in it to target two different parts of the silaging process. Okay. Εδώ περιγράφει το χαρακτηριστικό, το συμβίωση effect που έχει ο εμβολιαστής μας, το κόμπι. Πρώτον, πρώτο στάδιο κατά την, διαδικασία της ενσύρωσης είναι η οξύνηση. Δεύτερον, είναι ο έλεγχος του pH. Τρίτον, είναι η μετατροπή των σακάρων. Τέταρτον, ο έλεγχος των ζυμών και της μούχλας που μπορεί να υπάρχουν. Και τέλος, η ψήξη, το κατέβασμα της θερμοκρασίας. Όλες αυτές οι διαδικασίες υποβοηθούνται με τον εμβολιαστή. Okay. Let's go one step further and have a look at the second part of Lactomic. Because a drop of pH, I think, is clear to all of us. So what you see here is a signage, the temperature of the signage, the control signage, as well as the treated silage and the ambient temperature. So the ambient temperature was around 26 degrees centigrade. And then if you look at the two other, the red one is the control silage quality or temperature at this point. Sorry. What we see here is that after certain days, the temperature starts to increase. So what do we see? We see this set reheating because we have an increase in pH, then the microorganisms can get reactivated and get active again. And with the Joshi Lakambi, we were around the ambient temperature, which is fine, which is perfect. We did not have any increase of the temperature of the silage, therefore no increased losses of nutrients. Okay. Εδώ αναφορά την χρήση δοκιμασμένα σε κάποια τεστ που έχουν γίνει στη Γερμανία, τη σταθερότητα του εμβολιαστή. Και βλέπουμε ότι όταν χρησιμοποιήθηκε στην ενσύρωση ο γιος Λακοκόμπη, το κύριο χαρακτηριστικό ήταν ότι διατηρήθηκε πρακτικά δροσερό. Γιατί όπως είπαμε, αυτό που γίνεται η αναθέρμανση, το ζέσταμα της ενσύρωσης, είναι κάτι που δεν είναι επιθυμητό, υποβαθμίζεται το ενσύρωμα. Οπότε με τη χρήση του κόμπι διατηρήθηκε αρκετά δροσερό η ενσύρωση στην πορεία του χρόνου. Okay. So how does the reheating or aerobic stability look after 6 days? So what you see on the right is the control version. You see all the little white dots, which is mold, or in this case, it's yeast. What you see here, and that's exactly the same thing that you see on the big, big silo pits, just on a small scale. What you see also is it is producing heat, otherwise there could not be the water droplets on the glass. Going on the left side, same original matter, just treated with a biological silage inoculant called Joshi Lakambi.
There's no yeast, no water on the glass, so no reheating, no loss of motions. Δεξιά είναι το μάρτυρες του πρωινού, δηλαδή που ουσιαστικά στην εσύρωση δεν χρησιμοποιήθηκε εμβολιαστής. Βλέπουμε ότι αναπτύχθηκαν μούχλες, μύκητες, οι οποίες ήταν αυτοί που ανέβασαν την θερμοκρασία, ήταν και πιο ζεστό, αναμένο που λέμε το ενσύρωμα πρακτικά. Ενώ αριστερά με τη χρήση του εμβολιαστή, βέβαια δεν μπορούμε να το πιάσουμε τώρα να το αισθανθούμε, δεν είχαμε αυτά τα φαινόμενα και είχαμε πολύ καλύτερη ποιότητα ενσύρωση και πιο δροσερή. Then we had now Joseph Combi as the intermediate between grass as well as horn, usable for both. Let's go to Joseph Fern. Joseph Fern is a product really made for CCM, for corn silage, high dry matter silages. What is its aim? A set for corn, corn silages itself, as we say. So the pH drop does it is done by itself because of the energy product in terms of starch and sugar. But as I said, corn tends to start reheating after opening. So this product is aimed on to keep the temperature down, to keep the pH down, and therefore the reheating. And it ensures a high nutrient content, and as Akritas already said, it is tested by the DLG, the German Agricultural Society, and it has, therefore it's tested on a continuous basis to ensure quality as well as efficiency. Okay. Okay. Ο Γιώσης Λακουφέρμ είναι ο top εμβολιαστής της Γιουσέρα για τον αραγόστο, για το καλαμπόκι. Και είναι χαρακτηριστικά είναι ότι βελτιώνει την αερόβια σταθερότητα και προστατεύει από την αναθέρμανση με ένα χαρακτηριστικό στέλεχο στον έλλειμο πνέρι. Προστατεύει από την ανάπτυξη ζυμών και μούχλας. Έτσι έχουμε καλύτερη ποιότητα σε ενσύρωση. Και το βασικό είναι ότι είναι πιστοποιημένος από την DLG και αποδεδειγμένα προστατεύει από την υποβάθμιση της ενσύρωσης από αυτό που λέγαμε αναθέρμανση πριν. Έχει αυτό που λέμε το πακέτο safety effect, όπως το έχουν ονομάσει οι Γερμανοί. Okay, Tino. So in this we have heterofermentative lactic acid bacteria that produce their acid at a later stage. The set a fern, just like fern, is made for high dry matter contents, 30 to 60%. You can use it for corn, whole crop silage, CCM, and especially for the products where the packing density is reduced. And for the production, we see an acid production as well as in 1,2-propandiol production. But very important, silage inoculants need their time to work, including silage inoculants. The silage bit does not mean you can reopening after 2 weeks is possible. At least 6 weeks is necessary to really have a good fermentation of the product, of the corn silage, of the grass silage, and after that, you can reopen it. Use it for feed. Okay. Okay. Λίγα λόγια για τον Γιώση Λακουφέρν, όπως είπαμε, αποτελείται από 100% ετεροζυμωτικά βακτήρια του γαλακτικού οξέως. Το γαλακτικό οξύ, έτσι για να σχολιάσω, είναι το επιθυμητό οξύ που πρέπει να βρούμε σε μια σύρωση σε σχέση με κάποια άλλα οξέα. Έχει ευρύ φάσμα δράσης όσον αφορά την περιεκτικότητα σε ξηρά οξέα από 30 έως 60%. Έτσι και εφαρμόζεται για ολόκληρα φυτά, αραγόστο, υγρό καλαμπόκι και χαρακτηριστικά τόνισε ότι το σιλό, από τη στιγμή που θα
το κλείσουμε, θα πρέπει για να γίνει άριστη η ποιότητα της ενσύρωσης να παραμείνει για 6 εβδομάδες και όχι νωρίτερα. Όσο νωρίτερα, τότε υπάρχει ένα ρίσκο. Οκ, Τίμω. Next page. So what we see here is also we made a little bit of little silage pits with corn silage, what you see down there. Usually these glasses are used for marmalade. In this case, we decided to make a little silage shop because we can seal them in tight. For us, the important was how is the stability of the product. So what you see here on the one side is the pH, which is good, but if you go here and the H3, they're more or less, but very, very important is the aerobic stability. After 66 hours, the control group was how can we define aerobic stability? Aerobic stability is defined as 3 degrees temperature. How long can we keep the temperature of the silage down? And the cheated version was 142 days. Where you're able to keep down temperature after opening. While with the control, it's only 66. What does it tell us? That if the silage pit is open long enough, it will reduce the nutrients. Well, here, it doesn't make anything. Because 142 hours divided by 42, we're talking about 6 days. And as I said, the silage foam should only be cut away as much as needed, as less as possible. Therefore, 142 hours should give you enough time to use the silage until the foam. Okay. Εδώ μας εξήγησε για την αερόβια σταθερότητα σε δοκιμές που έγιναν του Γιώση Λακφέρν σε σχέση με, με ενσυρώματα τα οποία δεν είχαν χρησιμοποιηθεί, που είναι στη στήλη που βλέπετε μάρτυρας. Η μείωση του pH ήταν μεγαλύτερη, από 4 ήταν 3,7. Το γαλακτικό, που σας είχα πει οξύ και πριν, η τιμή του ήταν καλύτερη, είναι το επιθυμητό οξύ, από 28 πήγε στα 34, ενώ το βουτυρικό, το οποίο είναι το μη επιθυμητό, είναι μια χαρακτηριστική αποκλειστική μυρωδιά, το οποίο πρέπει να είναι σχεδόν στο 0. Έτσι, η τιμή είχε 1,9 και πήγε στο 0,2 με την χρήση του εμβολιαστή. Αλλά το βασικό πλεονέκτημα είναι αυτό που λέμε η αερόβια σταθερότητα σε ώρες, δηλαδή ανοίχτηκε το ενσύρωμα, έμεινε εκτεθειμένο σε θερμοκρασία οξυγόνο. Και βλέπετε, ενώ στο μάρτυρα ανέβηκε η θερμοκρασία στις 66 ώρες, στον μέχρι συμβουλιαστή έγινε πολύ τριπλασιάστηκε ο αριθμός των ωρών σχεδόν, 2,5 φορές επάνω. Άρα είναι πολύ βασικό πλεονέκτημα, ειδικά για, για τα θερμά κλίματα τα δικά μας, που είναι εκτεθειμένα ο άραγος στο καλαμπόκι. Οκ, Τίμω, can continue. So how to apply? Would you see here the dosing unit, which you either can mount on the wagon, this time, and spray it in front of the pickup, for example, or on the baling machine, also in front of the pickup. Εδώ βλέπουμε τον εξοπλισμό της συσκευής δοσομέτρησης που χρησιμοποιούμε. Είναι μια αντλία την οποία χορηγούμε στους συνεργάτες μας για να την χρησιμοποιήσουν για τη σωστή εφαρμογή του προϊόντος.
Βλέπουμε κάποιες χαρακτηριστικές φωτογραφίες. How does it look when you put it on a wagon? You see here, this is the actual unit, and this is the storage tank with a pipe going down here, spraying the silage goods. And therefore, all the silage that is entering the wagon has been inoculated, and then it's ready to put to the silage good. What you see on the right picture is a baling machine, a round baling. The units in this box, but also goes down to be sprayed. Και εδώ βλέπουμε την πρακτική εφαρμογή του συστήματος δοσομέτρησης σε δύο φωτογραφίες, αριστερά και δεξιά. Ουσιαστικά ψεκάζουμε τον εμβολιαστή, ο οποίος είναι αραιωμένος σε νερό. Θα σας πω και κάποια σχόλια, αν δεν μας τα πει μετά στο τέλος της παρουσίασης, για να επιτύχουμε το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Okay. So as a summary for today's webinar, forage, especially if you produce it on your own farm, is the cheapest feed you can have. But also be reminded that 30% of the feed costs are dictated by the forage cost. And therefore, the forage quality that you harvest gives you the cost for a whole year until you have the harvest. And the quality doesn't only look into cost, but it also looks into concentrate feeds that needs to be purchased, and also looks at symbolic disorders. For silage inoculants cannot fix management issues. It only can keep the quality, maintain it, and ensure proper. Κλείνοντας, έτσι περιληπτικά, είναι κάποια βασικά σημεία τα οποία θέλει να μας παρουσιάσει, ότι γενικώς οι χονδροειδείς λοφές είναι το βασικό συντηρήσεις των αγελάδων και είναι αυτό που μας προσθέτει στην διατροφή. Η ποιότητά τους καθορίζει τουλάχιστον το 30% του κόστους των ζωοτροφών και προστατεύει από διάφορες μεταβολικές διαταραχές που μπορούν να δούμε στις μονάδες. Οι εμβολιαστές, όπως λέει στο τέλος, δεν διορθώνουν τα προβλήματα διαχείρισης, αλλά διατηρούν την ποιότητα των χονδροειδών ζωοτροφών και διασφαλίζουν τη σωστή συντήρηση. Okay. So that was all from my side. I say thank you very much for the attendance. Ωραία. Είπε ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Εγώ αυτό που ήθελα να τονίσω στο τέλος της παρουσίασης είναι ουσιαστικά, επειδή ήταν μια λίγο αρκετά, θα έλεγα, έτσι είχαμε κάποιες δυσκολίες, δεν ξέρω αν όλοι ακούγατε. Όχι, ότι... ακούγαμε. Ακούγατε, ωραία. Οι εμβολιαστές της ενσύρωσης είναι ουσιαστικά το μέσο το οποίο μας βοηθάει να πετύχουμε ποιοτικότερη ενσύρωση. Η ενσύρωση είναι μια εξειδικευμένη διαδικασία, όπως είπε και ο κύριος Τίνο, κατά την οποία χρειάζεται να γίνονται σωστές και γρήγορες τεχνικές και εκτιμήσεις στον κατάλληλο χρόνο. Τα κυριότερα σημεία τα οποία θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ως κτηνοτρόφοι είναι το ποσοστό της υγρασίας κατά την ώρα της συγκομιδής, το στάδιο ρήμανσης του φυτού, η απουσία οξυγόνου κατά την η αποφυγή της παρουσίας του οξυγόνου. Και οι εμβολιαστές δρούν επικουρικά. Έτσι. Δεν τόνισε επίσης στο τέλος ότι ο εμβολιαστής ο φέρουμε για πόσους τόνους είναι. Όσοι θέλετε περισσότερες πληροφορίες, υπάρχει και το site μας josilac.gr, στο οποίο υπάρχουν... Ακριτά. Να το πούμε εμείς τώρα. Να το πούμε εμείς τώρα. Είναι για 50 τόνους, είναι για... Για 50. Υπάρχει και ένα φυλαδιάκι. Όποιοι θέλουν μπορεί να το αποστείλουμε και ηλεκτρονικά, το οποίο έχει λεπτομερείς
πληροφορίες όσον αφορά τη χρήση των προϊόντων. Έτσι, το κόστος της ενσύνωσης, δεν ξέρω αν Τάσο έχεις εκείνες τις διαφάνειες, να τις πούμε λίγο στο τέλος, σου δίνω τον λόγο. Όπως είπαμε αυτή τη στιγμή, η επένδυση είναι, ακρίτα δεν τις έχω εδώ μαζί μου, αλλά η επένδυση είναι κάθε ευρώ που βάζουμε, παίρνουμε πίσω μεταξύ 6 και 8 ευρώ. Επειδή ήδη έχουμε εμπειρία, γιατί έχουμε αρκετά στρέμματα γύρω από τους δικούς μας εμβολιαστές και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αλλά φυσικά και στη Γερμανία που γίνεται πολύ ευρεία χρήση, όλοι έχουν θετικά αποτελέσματα και όλοι ξαναγυρνάνε και ξαναπαίρνουν. Δηλαδή, φέτος είναι αυξημένες οι παραγγελίες, ήδη έχουμε προκρατήσεις διπλάσια σχεδόν από πέρσι. Οπότε μπορούμε, ας το πούμε, να πούμε με βεβαιότητα ότι όλοι οι πελάτες ήταν ευχαριστημένοι και το είπαν και σε άλλους ευχαριστημένους για να μπορούν να φθηνοτρόφους να κάνουν τις ενσυρώσεις τους καλά και να μην έχουν απώλειες. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω γιατί έχουμε κρατήσει αρκετά τον κόσμο. Ναι, ναι. We thank you, Timo, very much. And if we have any other questions, we will be in touch. Thank you, everybody. Ευχαριστούμε όλους. Να ρωτήσουμε αν υπάρχει κάποια ερώτηση, όμως. Δεν ξέρω. Αν υπάρχει, ναι. Από τον κόσμο, ναι. Και περιμένουμε την επόμενη εβδομάδα στις ομιλίες του κυρίου Πανούση, έτσι που είναι Τρίτη και Πέμπτη, κύριε, δεν είναι, ακριβώς, είναι 23. Κύριε Πανούση, τον έχω δίπλα μου και άλλη εβδομάδα που είναι 23. 23 και 25. Ναι. 12 το μεσημέρι. Περιμένουμε με μεγάλη αγωνία για να δούμε αυτές τις καινούργιες ομιλίες. Θα μπορούσα να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Ναι, με ακούτε? Ναι. Ναι, ναι. Ο Αργύρης Παθηκατήρης, καλημέρα και... Έλα, Αργύρη. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Ήθελα να ρωτήσω, όπως και εσείς τα ξέρετε, τα τελευταία 3-4 χρόνια, τουλάχιστον από δική μου εμπειρία, βλέπω ότι τα ενσυρώματα του καλαμποκιού είναι, όχι να πω ευαίσθητα, αλλά είναι, μας βγάζουν τοξίνες. Αυτό σε κάποια αιωσμίκητες σε βακτήρια από τα χωράφια. Επιλέγοντας τον κατάλληλο εμβολιαστή, θα μπορούσαμε να προφυλάξουμε, ας το πούμε, το ενσύρωμα, ή να το πω αλλιώς, θα έπρεπε να βάλουμε εκεί το φέρμ που είναι το καλύτερο για να μειώσουμε τις πιθανότητες να εμφανιστούν τοξίνες, ή δεν έχει καμία σημασία ο εμβολιαστής με τις τοξίνες? Ναι. Μίστερ Μασχαρίδης. Όχι, η ερώτηση. Να μεταφράσω λίγο την ερώτηση. Μίστερ Μασχαρίδης, Dairy Cow Farmer in the area of Kilkis. And I see he's wearing your hat. Okay, I see. Always. Και έχω πρόβλημα με όλους τους πολιτές που έρχονται. His question is, the last 3-4 years, we have problems with toxins, mycotoxins, in corn silos. If we use inoculants, Yosera inoculants, especially, we can prevent from toxin problems. How they are working? Okay. Let me just give, just to understand. I have one question. When you touch your silage, how does it feel? Does it feel warm? Η ερώτηση λέει, όταν πιάνετε την ενσύρωση, Αργύρη, είναι, τι θερμοκρασία έχει, είναι ζεστό το ενσύρωμα? Οπτικά το ενσύρωμα φαίνεται πολύ καλό. Αλλά... Όχι, όχι. Είπε όταν το πιάνεις. Ναι, το κατάλαβα. Χωρίς να φαίνονται μούχλες και τα λοιπά. Όταν το πιάνεις σε κάποια σημεία, είναι λίγο αυξημένη η θερμοκρασία. Άρα έχει ζύμους. Ναι. Έχεις μετρήσει με θερμόμετρο ή μόνο με το χέρι εμπειρικά? Δεν έχω μετρήσει με θερμόμετρο. Εμπειρικά μόνο, ας πούμε. Βλέπεις, ενώ σου ξαναλέω ότι το βλέπεις οπτικά και λες, παίζω μια πολύ καλή ενσύρωση. Στην ουσία, πιάνοντας κάποια σημεία, όντως είναι λίγο, όχι ότι καίνε, όχι ότι έχει πιάσει, αλλά έχει διαφορά η θερμοκρασία. Βλέπεις, και ερώτηση δικιά μου για να βοηθήσω. Χρησιμοποιείς ή όχι εμβολιαστή γενικότερα? Χρησιμοποιώ. Okay. The question to your answer is that normally he sees a very good
color, but when he touches without thermometer from by hand, in some areas he sees he feels hotter areas. I asked him also if he's using inoculants. He is using, but not from our company. Okay, so. Ναι, η ερώτησή μου, είναι αν ο Φέρ δουλέψει αργυρία, έτσι δεν είναι. Αν θα πρέπει να βάλουμε τον καλύτερο, ας πούμε, εμβολιαστή για να μειώσουμε τις πιθανότητες, ναι, ή δεν έχει σχέση, να μην κάνουμε εξτρά κόστος, να βάλουμε τον απλό, ας πούμε, τον εμβολιαστή. Θα επηρεάσει αυτό το να ξέρουμε να πάνω λεφτά, θα προφυλάξουμε το ενσύρωμα ή θα είναι χαμένο. Okay. The question is about the two products, our products. We have Yosilac Ferm and Yosilac Extra. Yeah. For reheating, which is the best product? He will. What I understand is he has hot spots somewhere in the silage. Not the whole thing is hot, but only spots can be hot. He has spots. Yeah. Is it always most probably on the top? So there are two things that could happen, or three things. Timo, yeah. Again. Sorry. The question. He has mycotoxin problems. Yeah. And he feels that you know what kind of inoculant he must use in order to avoid. Totally. So we must answer this question in two parts. Yes. First, is if we can work against mycotoxins, and the second is about the quality of the silage. Okay. So mycotoxins can come from the start when corn from the corn is on the field. You cannot do anything against that. Mycotoxins can also come from yeast and mold in the product or silaged. And this is where we can use either extra fern, depending on the dry matter you have. Let Akritas translate. Let Akritas translate. Είπε κυρίως ο καθοριστικός παράγοντας είναι η ξηρά ουσία όταν κόβεις την ενσύρωση. Πες μου λίγο, περίπου ξέρεις πάνω κάτω την ξηρά ουσία, μετράς. Φυσικά, γύρω στο 32,5 και γύρω. The dry matter content is 32 to 33%. It's more or less standard, he says. So, well, Ακρίτας, Ακρίτας, μας είπε επίσης ότι για τη μυκοτοξίνη δεν μπορεί να την αντιμετωπίσει, αλλά ότι δημιουργείται από τη μούχλα η οποία δημιουργείται όταν δεν βάζουμε εμβολιαστή. Δηλαδή, ο εμβολιαστής δεν αντιμετωπίζει τη μυκοτοξίνη ευθέως, αλλά δημιουργώντας καλές συνθήκες έμεσα και προφυλάσσει, όχι άμεσα, έμεσα. Αυτό είπε. Θα μου επιτρέψετε λίγο για να διευκολύνω το ερώτημα. Ναι. Αν να θεωρήσω δεδομένο, ή μάλλον δεν θα αποποιηθώ τις ευθύνες μου ότι δεν κάνω καλή ενσύρωση, αλλά έχω παρατηρήσει τα τελευταία χρόνια, λόγω των υβριδίων των καλαμποκιών, λόγω της κλιματικής αλλαγής, λόγω των μη αποτελεσματικών φυτοφαρμάκων, θεωρώ δεδομένο ότι υπάρχουν κάποια βακτήρια στα καλαμπόκια. Και βρίσκοντας σε ευνοϊκές συνθήκες μέσα στην στέρνα, αναπτύσσουν αυτές τις τοξίνες. Το ερώτημά μου ήταν αυτό, ότι θα φυλάσαμε το ενσύρωμα με έναν καλό εμβολιαστή ή δεν έχει καμία σχέση με μη ανάπτυξη των τοξινών ο εμβολιαστής. Τιμό, let me. His question is if indirectly the inoculant helps for a good silage, not directly, indirectly. Yes, it helps. So if we look at the corn silage, as I said, we can have the reheating, we can have the mold when we open it. In the start, there is no inoculant necessary to drop the pH for corn. No, not necessary. But for the corn, it's necessary when you open it to keep the quality of your silage down. So therefore, under your conditions, I would recommend to go for the extra. Είπε ότι βοηθάει, αλλά είπε επίσης ότι για τις δικές σας συνθήκες
Δηλαδή βλέπει ότι θέλει, λέει, ακόμα το πιο καλό. Τον έξτρα, είπε. Δηλαδή, όχι τον φέρν, τον έξτρα να χρησιμοποιήσετε. Μάλιστα. Η απάντησή του είναι ότι βοηθάει. Αλλά όπως σας είπα, δεν είναι η απάντηση, είναι έμεσα, έτσι. Δηλαδή, πολλά πράγματα είναι όλα μαζί. Κατάλαβες, δηλαδή, και αυτό εδώ. Και καλό είναι να μην πετάτε, να μην πετύχετε τα χρήματα. Είναι αυτό που σας να πούμε τους κοινοτρόφους. Θα πέσουν τα χρήματά τους, γιατί γίνεται μεγάλος κόπος και στο τέλος είναι αμαρτία να πετύχετε. Προφανώς και εγώ αυτό λέω, δεν θα καταλάβω όσο καταπολύνουμε τις τοξίνες, αλλά να μην αναπτυχθούν οι συνθήκες για να... Να μην ευνοήσουμε τις συνθήκες και να αναπτυχθούν. Συγγνώμη λίγο που επεμβαίνω πάλι. Είπε, η απάντησή του ήταν δίτη, δηλαδή η τοξίνη αναπτύσσεται μια σε επίπεδο χωραφιού έτσι. Και μια μετά το κόψιμο. Αν σου έχει δημιουργηθεί από το χωράφι και μετά, ο εργολιαστής τι να σου κάνει, να σκοτώσει τοξίνη. Όταν όμως είναι θέμα ζυμώσεων, τότε μπορεί η υδρά, όχι με άνοσο, με προλαμβάνει. Είναι προληπτική η υδράση. Μετά, εγώ θα έλεγα έτσι ένα συμπέρασμα ότι οι εργολιαστές θα πρέπει να τους χρησιμοποιούμε ως εφεδρικά εργαλεία βελτίωσης των ζυμώσεων της ενσύρωσης. Και θαύματα δεν γίνονται. Δηλαδή, αν δεν υπάρχουν όλες οι σωστές συνθήκες, θάματα δεν μπορεί να κάνει με εμβολιαστή. Γι' αυτό υπάρχουν περιπτώσεις που κάποιοι λένε πέτυχα με τον εμβολιαστή ή δεν πέτυχα. Δεν υπάρχουν κακά προϊόντα και καλά. Πρέπει όλες οι συνθήκες να είναι το δυνατόν οι καλύτερες και με τη βοήθεια του εμβολιαστή κάνουμε αυτό που λέμε, βάζουμε το κερασάκι στην τούρτα. Διασφαλίζουμε, έτσι είναι μια ασφάλεια. Και επειδή οι Αμερικανοί το μετράνε αυτό που είπε ο κ. Σιρακίδης πριν, ότι επενδύω 1.000 ευρώ στη μονάδα μου και θα πάρω 6.000 πίσω και στις αγελάδες υψηλής για να το παραγωγήσω θα πάρω 8.000 ευρώ πίσω. Είναι μια επένδυση που αποδίδει και είναι μετρημένο. Πάντα αποδίδει, πάντα. Εντάξει, αυτό. Αλλά αν κάνεις κακή δουλειά, δεν αποδίδει τίποτε. Δηλαδή, εάν ας πούμε σου δώσω το καλύτερο εργαλείο, αλλά το πάρεις και το ρίξεις στον τοίχο πάνω, τι να σου κάνει το εργαλείο, κατάλαβες. Με Mercedes σου δώσα, αλλά άμα το ρίξει στον τοίχο θα πάει στράφικα η μένη Mercedes. Δεν γίνεται. Τάσο, για να κλείσουμε το ζήτημα, ναι. Τρία είναι τα στάδια. Στάδιο 1 στο χωράφι, το ξέρει ο Αργύρης, δεν κάνει δουλειά. Στάδιο 2 είναι στην Παρασκευή, εκεί κάνει δουλειά βουλιαστής. Αν στο στάδιο 3 ο Αργύρης και οποιοδήποτε δεν διαχειρίζεται ορθά το σειρό, πάλι μπορεί να βγει το τοξίνη γιατί θα μπει αέρας κλπ. Άρα η ερώτησή του ήταν πολύ καλή και η απάντηση ήταν καλύτερα τον εξτρά. Τον εξασφαλίζει. Θα σε εξασφαλίσει περισσότερο, αλλά πρέπει να προσέξεις και το στάδιο 1 και το στάδιο 3. Εντάξει. Καλή συνέχεια. Κάποιος άλλος κάποια ερώτηση. Είναι αργά πλέον. Λοιπόν, έγινε. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλο τον κόσμο. Thank you, Τίμο. Bye-bye. Bye-bye, Τίμο. Bye-bye.